και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Ευνευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Πατρός και Πατριάρχου ημών Θεοφύλου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Εκκλησίου Διακονίας, πάντως του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Της Αγίας Μονής Ταύτης και Αγίας Πόλεως Ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Ευνεώτων, οδηφορούντων, οσούδων, καμνώτων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Χριστίνε ημάς αποφάσεις θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της ηχάρης. Κύριε ελέησον. Παναγία Σαφρά, Παναγία Θεότο και Θεόσον ημάς. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθών. Συ, Κύριε. Αμήν. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. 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 Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. γελαίσον. Apă cuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. γελαίσον. Prea sfânta, prea curată, prea binecuvântată, Αγία slăvită, Θεοτόκε, Dumnezeu, Sfântoare și σώσον prea Fecioară ημάς. Maria, vă sfinți să o pomenim. Și Ție, noi și Kyrie. pe azi și toată viața noastră pe Hristos Dumnezeu să o dăm. Αμήν. Σώσον ημάς η Θεό Αναστάσα εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Γέννην και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και κατατεξάμενος δια την ημετέραν σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αϊπαρτέτου Μαρίας εντρέπτους εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτω θάλις κομμαθήσας. Ιησούς της Αγίας Τριάδος, συνδοξαγόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύμα της σώσον ημάς. Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Γελαίσον. Apă mântuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Kyrie eleison. Prea sfânta, prea curată, prea binecuvântată, slăvită, asupra noastră, Αγία Θεοτόκε, Dumnezeu, σώσον Prea ημάς. Fecioară Maria, vă sfinți